Λοιπόν, σήμερα, δηλαδή όπως και πριν, τώρα θα παίξουμε πάλι λίγο Fortnite. Συγγνώμη, Brawl Stars, συγγνώμη. Brawl Stars, λοιπόν. Μόλις τώρα Παίξουμε δύο. Παιδιά, εγώ μόλις τώρα βρήκα στο shop αυτό εδώ πέρα. Μπήκε στο show. Αυτό εδώ πέρα που έχω τώρα. Το Raps. Με 169 gems. Που τα είχα τα 169 gems. Ναι, και το πήρε. Και τώρα τώρα έχει έχω 0. 0 gems. Λοιπόν, εγώ είμαι ο Doug, αυτός που γυρίζω τώρα, και η Αλεξά είναι ο Ravs, αυτός που γυρίζω τώρα. Λοιπόν, πατάμε ready. Έλα, Αλεξά, πατάμε ready. Ναι, έχει 35 μπρος. Ωραία, πάτα ready, Αλεξάνδρα, πάτα ready. Ωραία. Έτοιμοι να ξεκινήσουμε. Πάμε κατευθείαν στα πολλά. Ελπίζω να μην υπάρχει κάποιο. Όπα, είναι. Πάω να ανοίξω. Πώς θα ανοίξω. Θα είναι πολύ καλή να. Πάει πολύ, αλλά Καλά, πάρε το το πήραν ωραία. Δύο, ένα. Είδα ένα εκεί. Dead και οι δύο. Και οι δύο, bro. Ωραίες, ωραίες. Τι δεν κάνεις. Καλά. Εγώ- Έχεις και αυτό δηλαδή. Αλλά τώρα θα φύγει σε λίγο. Έφυγε. Δεν πρέπει να το κάνω. Δεν. Ναι. Από εδώ είναι, από εδώ είναι. Ξέρω, έχει ένα τζεμ. Εδώ πέρα είναι. Και οι δύο. Μπίμπι είναι. Όχι εδώ μέσα. Πόσα τζεμς έχει. Προς τα εκεί είναι, νομίζω. Ένα, Α, δύο. ναι. από εκεί. Να, δύο. Αυτή δεν είναι. Α, ναι, νομίζω πως ήταν. Όπα. Όχ. Dead. Όχι. Πάρτα. Έχει μείνει HP. Και εγώ δεν 217. Δεν σαν με μια βολή τη σκότωσα. Dead. Dead. Τι είχα χάσει πολύ όπου. 17, 18, 19, 20, 20. 6 kills και 0 Πότε το σκοτωμένοι. Όχι, θέλω να πάρω το star drop που έχω. Θα το πάρεις μετά ρε μπρο, έλα, πάω το play Δεν game. θέλω ρε. Πάρουμε όλο μαζί. Όπα ρε, 128. Εγώ δεν πήρα τίποτα. Mythic Legendary. Παιδιά, Legendary. Το βλέπετε. Πάμε ρε φίλε σε άλλη μορφή. Ωραία φίλε. Πορε φίλε, Αυτή είναι πάμε. καλή πάμε. Το ξέρω, μπρο, πάμε. Σούπερ ρε. Ρε μπρο, Δεν σας έχω πει, με τα star drops είμαι ο πιο τυχερός. όντως αυτό είναι αλήθεια. Είμαι ο πιο τυχερός με τα star drops. Πολύ μεγάλη αλήθεια. Θα παίξω Brawl Ball, έχω ένα quest, please. Ωραία, θα παίξουμε Brawl Ball. Περίμενε, Αλεξά, πάμε λίγο lifting. Όπα, Τι. σου στείλω. Όχι, όχι, εγώ θα είμαι. Λοιπόν, θα σου στείλω. Ωραία. Σου στείλω. Ωραία. Πάρε το, παίξε με Brawl 5x5. Μπορείτε να κάνετε μια μικρή διακοπή.